από εδώ. Τραβάς βίντεο. Βλέπεις το τραβάς καλά. Νομίζω το βλέπω. Τι όρισε? Τι? Ορίστε. Α, ήρθε να του βάλει. Δεν το βλέπω. Μπορεί να τεντώσει τελείως αυτό, να το καλώσει. Εντάξει, μια φορά το παιδί μου που είχε βγει από το τεράριο, ήταν εκεί απάνω. Επειδή το παιδί μου αυτά μέχρι να βρουν ένα μέρος σταθερό να κάτσουν, πάνε έτσι. Πάνε κρέμες και το τόσο να τελειώσουν. Όχι, όχι.